Καλημέρα. Χαίρετε. Στην επί του όρους ομιλία, ο Ιησούς λέει «Εκεί που είναι ο θησαυρός σου, εκεί είναι και η καρδιά σου». Άρα λοιπόν, αυτό που θεωρώ πολύτιμο, αυτό είναι που αποσπά την προσοχή μου, την καρδιά μου, όλο μου το είναι, για να το επιδιώκω ή για να το συντηρώ. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο μάθημα 130, που μας λέει τι είναι αυτό που είναι για σένα πολύτιμο. Ανάλογα με αυτό που είναι πολύτιμο, αυτό θα είναι η εμπειρία σου και το πεπρωμένο σου. Είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους. Τι μας εννοεί εδώ λοιπόν, θα δούμε. Η αντίληψη είναι συνεπής. Ό,τι βλέπεις καθρεφτίζει τη σκέψη σου και οι σκέψεις σου απλά και μόνο καθρεφτίζουν την επιλογή του τι θέλεις να δεις. Οι αξίες σου το καθορίζουν αυτό, γιατί κάθε τι στο οποίο δίνεις αξία θα θέλεις και να το δεις, πιστεύοντας ότι αυτό που βλέπεις υπάρχει πραγματικά. Εκεί που είναι ο θησαυρός σου, εκεί είναι και η καρδιά σου. Ακριβώς. Άρα, μέσα στη σκέψη μου, δίνω αξία σε κάτι. Και επειδή του έχω δώσει αξία, το επιθυμώ. Και έτσι το επιλέγω. Και με αυτόν τον τρόπο το βλέπω και το αντιλαμβάνομαι ως αληθινό. Ξεκινάει λοιπόν από την απόδοση αξία σε κάτι και ύστερα αρχίζει η εμπειρία μου γι' αυτό. Η επιθυμία μου, η επιδίωξή μου και τελικά το βλέπω εκεί να είναι αληθινό και όπως έχουμε ήδη μάθει, με έναν τρόπο το εκδηλώνουμε στον υλικό κόσμο, μορφοποιώντας την πραγματικότητά μας. Ό,τι βλέπεις καθρεφτίζει τη σκέψη σου. Θα δεις έναν κόσμο σκοτεινό, απεσιόδοξο, επιθετικό. Σε αυτόν θα κατοικήσεις. Θα δεις με μάτια αγαθότητας, συγχώρεσης. Σε αυτόν τον κόσμο θα κατοικήσεις. Πώς βλέπεις το ποτήρι. Μας εξηγεί στη συνέχεια το μάθημα. Οι αξίες σου το καθορίζουν αυτό. Γιατί το κάθε τι στο οποίο δίνεις αξία θα θέλεις και να το δεις, πιστεύοντας ότι αυτό που βλέπεις υπάρχει πραγματικά. Κανένας δεν μπορεί να δει έναν κόσμο στον οποίο ο νους του δεν έχει δώσει αξία. Και κανένας δεν μπορεί να μην δει αυτό που πιστεύει ότι θέλει. Το περίφημο και πολύ γνωστό παράδειγμα, αν θέλω να δω μισοάδιο το ποτήρι ή μισογεμάτο. Θα λέγαμε ότι το ποτήρι είναι σε υπέρθεση. Πράγματι. Το βλέπεις όπως θέλεις, όπως επιλέγεις να το δεις. Ποιος μπορεί όμως στην πραγματικότητα να μισεί και να αγαπά ταυτόχρονα? Δηλαδή, πώς μπορούμε εννοεί εδώ να σκεφτόμαστε ή να θέλουμε δύο αντίθετα πράγματα? Και να είναι και αληθινά εξίσου, Ποιος μπορεί να επιθυμεί ότι ό,τι δεν θέλει να υπάρχει? Ποιος μπορεί να επιθυμεί ό,τι δεν θέλει να υπάρχει? Και ποιος μπορεί να επιλέξει να δει έναν κόσμο τον οποίο φοβάται? Ο φόβος πρέπει να τυφλώνει, γιατί αυτό είναι το όπλο του. Ό,τι φοβάσαι να δεις, δεν μπορείς να το δεις. Η αγάπη και η αντίληξη επομένως προχωρούν χέρι-χέρι, αλλά ο φόβος κρύβει στο σκοτάδι ό,τι υπάρχει. Η αλήθεια επισκιάζεται από τον φόβο και ό,τι απομένει δεν είναι παρά μία φαντασία. Ο αντιπερισπασμός του εγώ. Με απασχολεί με τεχνητό φόβο για να μην κοιτάξω αυτό που βαθύτερα φοβάμαι. Τι φοβάμαι? Εδώ μας λέει την αγάπη, τη συγχώρεση και τον αληθινό εαυτό μου. Και αυτό μπορεί να φαίνεται παράξενο. Δεν είναι καθόλου. Κάθε μέρα επιλέγουμε το εγώ, τον ιδιαίτερο εαυτό. Η αίσθηση που έχουμε για την αγάπη και τον αληθινό εαυτό είναι ότι θέλουν να μας πάρουν τα κεκτημένα μας, αυτά που φτιάξαμε. Όπως ήταν και ο φόβος που νιώσαμε, που εκδηλώθηκε στο προπροηγούμενο μάθημα, που λέει ότι αυτός ο κόσμος δεν έχει τίποτα που να θέλω. Μα πώς είναι δυνατόν να αντιδράσεις, να μην τα θέλω, τους αγαπημένους μου, τα όμορφα πράγματα, τις χαρές ή ό,τι μου δίνει αυτός ο κόσμος? Και το προηγούμενο μάθημα ήταν το 128. Ο φόβος έχει πλάσει το κάθε τι που νομίζεις ότι βλέπεις. Όλο τον διαχωρισμό, όλες τις διακρίσεις και το πλήθος των διαφορών που πιστεύεις ότι συγκροτούν τον κόσμο. Όλα αυτά δεν υπάρχουν. Ο εχθρός της αγάπης τα έχει επινοήσει. Η αγάπη όμως δεν μπορεί να έχει κανέναν εχθρό. Έτσι όλα αυτά δεν έχουν καμιά αιτία, ούτε ύπαρξη, ούτε συνέπειες. Μπορεί να τα εκτιμά κανείς, αλλά παραμένουν μη πραγματικά. Μπορούν να αναζητηθούν, αλλά δεν μπορούν να βρεθούν.
Σήμερα λοιπόν δεν θα τα αναζητήσουμε, ούτε και θα χάσουμε τη μέρα μας ψάχνοντας για το ανέβρετο. Θέλουμε να διορθώσουμε την όρασή μας λοιπόν. Ναι. Είναι σημαντικό αυτό το ότι μπορούμε να πιστεύουμε ότι υπάρχουν, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι αληθινά. Και εδώ σε αυτή την απεικόνηση της θεραπείας του εκγενετής τυφλού, μεταφορικά είμαστε εκγενετής τυφλοί όταν γεννιόμαστε και από παιδιά έχουμε την πεποίθηση ότι αυτός ο κόσμος είναι το μόνο που υπάρχει και δεν υπάρχει κάποιος άλλος κόσμος που είναι ο αληθινός. Η θεραπεία του εκγενετής τυφλού είναι να καταφέρουμε να θεραπευτούμε από την λανθασμένη όραση του κόσμου που μας δείχνει το εγώ. Ο φόβος είναι που μας τυφλώνει. Αυτή είναι ακριβώς η μεταφορική σημασία. Δούμε λοιπόν για τους δύο κόσμους. Είναι αδύνατο να βλέπεις δύο κόσμους που ποτέ δεν συμπίπτουν. Αναζήτησε τον ένα και ο άλλος εξαφανίζεται. Αλλά ο ένας παραμένει. Αυτοί οι κόσμοι αποτελούν το φάσμα των επιλογών σου, πέρα από το οποίο η απόφασή σου δεν μπορεί να προχωρήσει, δεν μπορεί να πάει αλλού. Το πραγματικό και το μη πραγματικό είναι όλα όσα υπάρχουν για να επιλέξεις ανάμεσά τους. Και τίποτα άλλο εκτός από αυτά. Σε αυτή την εικόνα εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε τι βλέπετε. Βλέπετε νυχτερίδες ή αγγέλους. Το σκούρο είναι η νυχτερίδα, το λευκό είναι άγγελοι. Όταν κοιτάζω το ένα, το άλλο εξαφανίζεται, θολώνει, χάνεται από την όρασή μου. Ποιο από τα δύο είναι πραγματικό? Στην πραγματικότητα, για τα μαθήματα θαυμάτων, κανένα. Είναι και τα δύο στο χώρο της εικονοποίησης. Ωστόσο αυτό είναι μια άλλη μορφή για να καταλάβουμε ότι ακόμα και σε αυτόν τον κόσμο αποδεικνύεται ότι δεν μπορώ να βλέπω ταυτόχρονα και το φως και το σκοτάδι και τον κόσμο του εγώ και τον κόσμο του πνεύματος. Ένα από τα δύο είναι αληθινό. Είναι Κάθε φορά για μένα. Βέβαια. Και είναι τι θα επιλέξω. Ναι, και για να δούμε και την επόμενη εικόνα. Σε αυτές τις γνωστές οπτικές απάτες, είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους, αναζήτησε τον έναν και ο άλλος εξαφανίζεται. Εάν δω το μαύρο κομμάτι, θα δω ένα δοχείο. Εάν δω το λευκό, θα δω δύο πρόσωπα. Τώρα λοιπόν που έχω καταφέρει να δω και το δοχείο και τα δύο πρόσωπα, τι θα επιλέξω να δω? Ανάλογα που θα εστιάσω την προσοχή μου, αυτό και θα εμφανιστεί στην όρασή μου. Άρα, ανάλογα στο τι θέλω να δώσω αξία στη δεδομένη στιγμή, αυτό και εμφανίζεται ως πραγματικότητα. Ακόμα και σε αυτόν τον κόσμο. Άρα είναι και σε ποια ερμηνεία μου δίνω πραγματικότητα, σε ποια ιδέα δίνω πραγματικότητα. Ποια ιδέα τελικά, έτσι κι αλλιώς μια ιδέα υπάρχει πίσω από κάθε τι. Άρα είναι σε ποια εστιάζω. Έτσι. Και αυτή στην οποία θα εστιάσω είναι αυτή στην οποία δίνω αξία. Και είναι αυτή που θέλω να δω και είναι αυτή που θα τη θεωρώ πραγματική. Αντικειμενικά πραγματική θα τη θεωρώ. Και θα διαμορφώνει και το πεπρωμένο μου. Ναι. Ο κόσμος που βλέπεις είναι η απόδειξη ότι έχεις ήδη κάνει μια επιλογή. Τόσο εμπεριέχουσα τα πάντα, όσο και το αντίθετό της. Ο κόσμος που βλέπεις είναι εντελώς συνεπής από την οπτική γωνία από την οποία τον βλέπεις. Είναι όλος ένα κομμάτι, επειδή προέρχεται από ένα συναίσθημα και καθρεφτίζει την πηγή του σε όλα όσα βλέπεις. Για παράδειγμα, βλέπουμε στη μία εικόνα ένα κόσμο καταστροφής, πολέμου, οικολογικής υποβάθμισης, καταστροφικό με όλους τους τρόπους. Το αντίστοιχο, Ιουλία μου, θα μπορούσαμε να πούμε ότι βλέπουμε από την αμεριά ανθρώπους οι οποίοι βασανίζουν άλλους ή γίνονται αιτία για να υποφέρουμε ή συνθήκες που γίνονται αιτία για να υποφέρουμε, να είμαστε δυστυχισμένοι. Αυτός ο κόσμος είναι απολύτως συνεπής, αυτό μας λέει. Δηλαδή μην πάμε μέσα σε αυτόν τον κόσμο για να τον αλλάξουμε, γιατί η δομή του και αυτά που μας δείχνει είναι συνεπή. Με την ιδέα που υπάρχει μέσα εκεί, ότι υπάρχει επίθεση. Άρα πώς μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο? Μόνο με το να μεταθέσουμε το βλέμμα μας, την εστίαση του νου, την προκείμενη περίπτωση, όταν εστιάσουμε στην άλλη μεριά, στην άλλη εικόνα, βλέπουμε έναν κόσμο. Έναν κόσμο ανθυρό, όπου η ζωή κυριαρχεί.
Και τα δύο δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή ταυτόχρονα στην αντίληψή μας. Δηλαδή, εάν γυρίσουμε θα δούμε και αναζητήσουμε έναν κόσμο όπως στην αριστερή πλευρά της εικόνας, θα τον δούμε. Θα δούμε πολέμους, καταστροφές. Εάν αναζητήσουμε την ομορφιά της φύσης, θα το δούμε και αυτό. Άρα υπάρχουν σαν δύο επιλογές ταυτόχρονα στο νου μας, αλλά δεν μπορώ να τα δω ταυτόχρονα. Δεν μπορώ, γιατί ανάλογα τι θα αναζητήσω κάθε φορά, γι' αυτό θα βρω και αποδείξεις. Και θα μπορούσαμε να πούμε ότι συμβολικά αντιπροσωπεύουν τον ορθό και λάθος νου. Ναι, θα μπορούσαμε να το πούμε. Σημαίνει λοιπόν ότι αυτό που θα επιλέξω να δω είναι αυτό στο οποίο έχω δώσει αξία, και όταν το δω, ό,τι δω μέσα σε αυτό, θα είναι απολύτως συνεπές. Γιατί έχει νόμους οι οποίοι υποστηρίζουν αυτήν την αρχική ιδέα. Είναι η επίθεση από την μεριά ή είναι η ειρήνη από την άλλη. Και τα δύο είναι συνεπή. Είναι συνεπή, αλλά βέβαια κάποιος μπορεί να ρωτήσει, αν έχω απέναντί μου έναν άνθρωπο ο οποίος είναι αρνητικός και γκρινιάρης, πώς μπορώ να δω κάτι άλλο, αφού αυτό βλέπω. Εγώ το έχω επιλέξει να δω την γκρίνια του και την αρνητικότητά του. Μέχρι σήμερα εγώ το επέλεγα, αλλά δεν ήξερα για ποιο λόγο. Σήμερα μπορεί να το ξαναεπιλέξω, αλλά ξέρω για ποιο λόγο. Και τι θα δω, έναν άνθρωπο καλοπροαίρετο αντί γκρινιάρη. Θα αλλάξει συμπεριφορά. Βλέπεις ότι υπάρχει, μας οδηγούν τα θαύματα σε ένα άλλο επίπεδο, μας πάνε στο δεισμό, ή θα τον δω γκρινιάρη, ή θα τον δω αγαθό, ή θα τον δω γκρινιάρη, αλλά η γκρίνια του είναι η κραυγή για αγάπη. Ακριβώς, θα αλλάζει επίπεδο. Κάτι πέρα από τη συμπεριφορά του. Κάτι πέρα από τη συμπεριφορά του. Θα δω ότι πίσω από την αρνητική συμπεριφορά υπάρχει μια γοερή κραυγή για αγάπη. Εάν το συλλάβω αυτό αληθινά με την καρδιά μου, τότε θα βλέπω τη συμπεριφορά του, αλλά θα νιώθω, θα ακούω μέσα μου την κραυγή του για αγάπη. Και αυτό που εγώ θα νιώθω για τον εαυτό μου και για εκείνον θα είναι τελείως διαφορετικό από το να είμαι το θύμα ενός ανθρώπου που είναι κακοπροαίρετος από τη ρίζα του. Όχι. Ουδής εκών κακός, έλεγε ο Σωκράτης. Κανείς δεν είναι από τη ρίζα του κακός. Όλοι στη ρίζα μας είμαστε αγαθοί. Μεσολαβεί η ψευδαίσθηση του διαχωρισμού και αρχίζει ο πόνος που μετατρέπεται σε επιθετικότητα και σε φόβο. Αν αρχίσω αυτά σιγά σιγά να τα έχω στην επίγνωσή μου, όλος ο κόσμος που μου φαίνεται αρνητικός θα καταλάβω ότι δεν εκφράζει παρά μόνο το αίτημα να ξαναθυμηθεί την αγάπη και δεν το ξέρει ούτε αυτός ότι αυτό το κάνει κάθε φορά που είναι επιθετικός. Όλος ο κόσμος λοιπόν, όλος ο πλανήτης και όλοι όσοι είμαστε εδώ, το μόνο που ζητάμε είναι μια θεραπεία. Θυμηθείτε τον εαυτό σας κάθε φορά που θυμώνετε και είστε έξαλλοι και φωνάζετε. Από κάτω δεν υπάρχει ένα αίτημα «δεν μ' αγάπησες αρκετά, δεν μου φέρθηκες ή δεν έκανες αυτό που θα ήθελα, γιατί αν μ' αγαπούσες θα το έχεις κάνει». Θυμηθείτε τον εαυτό σας για να καταλάβετε ότι όλοι κραυγή για αγάπη βγάζουν κάθε φορά που είμαστε επιθετικοί. Όσο παράλογο και αν φαίνεται, κραυγή για αγάπη είναι. Όλος ο κόσμος είναι μια σκηνή, μας λέει ο Σέξπιρ, και πράγματι όλος ο κόσμος που βλέπουμε δεν είναι παρά ένα θεατρικό έργο που ανεβάζουμε στο νου μας ανά πάσα στιγμή. Ας δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να δούμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Πώς μπορούμε να μάθουμε να επιλέγουμε Αλλιώς. 6 φορές σήμερα με ευχαριστίες και ευγνωμοσύνη δίνουμε χαρούμενα 5 λεπτά στη σκέψη που βάζει τέλος σε όλους τους συμβιβασμούς και τις αμφιβολίες και τις υπερβαίνουμε όλες μαζί. Άρχισε την αναζήτησή σου για τον άλλο κόσμο, ζητώντας μια δύναμη πέρα από τη δική σου και αναγνωρίζοντας τι είναι αυτό που αναζητάς. Δεν θέλεις ψευδαισθήσεις και έρχεσαι σε αυτά τα 5 λεπτά και περιμένεις τον Θεό να σε βοηθήσει, καθώς λες, είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους. Ας δεχτώ τη δύναμη που μου προσφέρει ο Θεός και ας μην δω καμιά αξία σε αυτόν τον κόσμο, ώστε να μπορέσω να βρω την ελευθερία μου και τη λύτρωσή μου. Αν θέλουμε να το κρατήσουμε αυτό ως εικόνα, για παράδειγμα, αντί να βλέπω τη συμπεριφορά του άλλου και να θεωρώ ότι μόνο αυτό είναι η πραγματικότητα που έχει, να θυμηθώ ότι από μέσα του υπάρχει μια άλλη πραγματικότητα, αγαθή και ειρηνική. Ναι.
Εδώ όμως κινδυνεύουμε να πάμε με το εγώ, να θυμηθείτε ότι το εγώ κάνει μαζί μας τα θαύματα και θα μπει μέσα σε αυτή τη διαδρομή και θα θελήσει να το πάει στο αντίθετό του. Εδώ δεν μιλάει για το αντίθετο, τα μαθήματα θεμάτων δεν μιλάνε για το αντίθετο, μιλάνε για ένα άλλο επίπεδο, πέρα και από τα δύο αντίθετα. Και έτσι φεύγουμε από το δίπολο. Δεν είμαστε πιασμένοι σε αυτό το δίπολο. Πάμε σε μία κυριολεκτικά άλλη αντίληψη. Ας δούμε λίγο πώς κατέληξε, για να το θυμηθούμε, τα λόγια τα σημερινά. Μας λέει λοιπόν, είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους. Ας δεχθώ τη δύναμη που μου προσφέρει ο Θεός και ας μην δω καμιά αξία σε αυτόν τον κόσμο, ώστε να μπορέσω να βρω την ελευθερία μου και τη λύτρωσή μου 6 φορές σήμερα. Και τότε, συνεχίζει, ο Θεός θα είναι εκεί. Επειδή έχεις επικαλεστεί την πανίσχυρη δύναμη, η οποία με ευγνωμοσύνη θα κάνει αυτό το γιγαντιαίο βήμα μαζί σου. Ούτε και θα παραλείψεις να δεις τις ευχαριστίες του να αποκαλύπτονται στην πραγματική αντίληψη και την αλήθεια. Δεν θα αμφιβάλλεις για ό,τι θα δεις, επειδή αν και είναι αντίληψη, δεν είναι το είδος της όρασης που τα μάτια σου έχουν δει ποτέ πριν, δίχως βοήθεια. Και θα γνωρίζεις ότι η δύναμη του Θεού σε στηρίζει, καθώς έκανες αυτή την επιλογή. Εδώ βλέπουμε τη σκάλα του Ιακώβ. Ναι, σε αυτό το συμβολικό πίνακα του William Blake, αυτού του ζωγράφου, ο οποίος ήταν γνωστός συμβολιστής. Διώχνε τον πειρασμό εύκολα σήμερα, όποτε εμφανίζεται, απλώς με το να θυμάσαι τα όρια της επιλογής σου. Το μη πραγματικό ή το πραγματικό, το ψεύδος ή την αλήθεια. Είναι αυτό που βλέπεις και το μόνο που βλέπεις. Η αντίληψη είναι συνεπής με την επιλογή σου και η κόλαση ή ο ουρανός έρχεται σε σένα όλος μαζί. Το μόνο που χρειάζεται να λες οποιοδήποτε κομμάτι της κόλασης, οποιαδήποτε μορφή και αν παίρνει, είναι απλά αυτό. Είναι αδύνατο να βλέπω δύο κόσμους. Αναζητώ την ελευθερία και τη λύτρωσή μου και αυτό δεν είναι μέρος αυτού που θέλω. Χαιρόμαστε που η Ανθή σχολιάζει ότι πιο παραστατικά δεν γίνεται, γιατί πράγματι είναι τα μαθήματα ζητούν σιγά σιγά να μεταβούμε σε μια άλλη αντίληψη της πραγματικότητας. Χαιρόμαστε με κάποιο τρόπο μπορούμε να το μεταδώσουμε. Αλλά το πιο ουσιαστικό είναι το βίωμα. Και ρωτάει η Βέρα 2 λόγια παραπάνω για αυτόν τον κόσμο που είναι πέρα της αντιθέσης με κάποιο παράδειγμα. Βέρα, το παράδειγμα είναι ακριβώς αυτό που είπαμε. Όταν έχω απέναντί μου έναν άνθρωπο επιθετικό, ο οποίος ουρλιάζει, αν τη στιγμή που καταφέρνω να θυμηθώ ότι στην πραγματικότητα ουρλιάζει για αγάπη, έχω βγει έξω από τις αντιθέσεις. Είμαι σε μια τρίτη κατάσταση. Δεν τον βλέπω ούτε θετικά ούτε αρνητικά. Βλέπω μια κραυγή για αγάπη. Είναι έξω από τις αντιθέσεις. Και να δούμε και κάτι που μας λέει στο κεφάλαιο 8, στο υποκεφάλαιο 6, στην παράγραφο 9. Μας λέει, η αλήθεια μπορεί μόνο να βιωθεί. Δεν μπορεί να περιγραφεί ούτε να εξηγηθεί. Μπορώ να σου φέρω την επίγνωση για τις συνθήκες της αλήθειας, αλλά η εμπειρία έρχεται από το Θεό. Μαζί μπορούμε να εκπληρώσουμε τις συνθήκες της, αλλά η αλήθεια μόνη της θα ανατείλει μέσα σου. Έτσι λοιπόν είναι μια προσωπική εμπειρία, γιατί είναι μια προσωπική επιλογή. Είναι μια επαφή με το Θεό. Απλώς χρειάζεται αλλαγή οδηγού. Αντί για το εγώ, να πάρουμε για οδηγό το πνεύμα μέσα μας, τον Ιησού, ή ότι ο καθένας έχει που τον πηγαίνει σε αυτή την, στον ορθόνο, τον πηγαίνει στην αλήθεια. Αυτά για σήμερα. Καλή μέρα σε όλους. Καλή εξάσκηση. Χαίρετε. Γεια σας.